Γεια σας, είμαι η Παυλίνα Χατζηνικολάου και σήμερα θα ξεκινήσουμε μια νέα σειρά βίντεο όπου θα απαντήσουμε στις πιο συχνές ερωτήσεις που μου κάνετε σχετικά με το κρασί. Η νούμερο 1 πιο συχνή ερώτηση που μου κάνετε είναι: αφού ανοίξουμε μία φιάλη κρασιού, πόσο καιρό μπορούμε να τη διατηρήσουμε? Από τη στιγμή που ανοίγει η φιάλη ξεκινάει η οξύδωση. Την επόμενη μέρα λοιπόν ούτε τα αρώματα αλλά ούτε και η γεύση του κρασιού μας θα είναι ίδια. Ποιο είναι λοιπόν το μυστικό για να επιβραδύνουμε αυτή τη διαδικασία και να μπορέσουμε να διατηρήσουμε το κρασί μας λίγο περισσότερο? Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μία αντλή αέρα σαν και αυτήν εδώ, υπάρχει στο εμπόριο και είναι σε πολύ οικονομικές τιμές. Στη συσκευασία λοιπόν θα βρείτε το πόμα και την αντλή αέρα, τοποθετείτε το πόμα στη φιάλη, αφαιρείτε τον αέρα και έτσι μπορείτε να διατηρήσετε το κρασί σας ακόμα και 2 με 3 μέρες περισσότερο. Είμαι η Παυλίνα Χατζηνικολάου και αν θέλεις και εσύ να μάθεις περισσότερα tips για το κρασί, ακολούθησέ με για περισσότερα βίντεο.